παιδιά, Βαγγέλης TV εδώ, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Ένα gaming κανάλι με καινούριο βίντεο κάθε εβδομάδα. Λοιπόν, σήμερα ξεκινάμε παίζοντας Clash of Clans και θα σας δείξω τη στρατηγική μου για Town Hall level 7. Αρχικά βλέπετε ότι έχω 1450 τρόπαια και all time best είναι 1493. Λοιπόν, η στρατηγική είναι η εξής. Χρειάζεστε μόνο ένα minion, 63 τοξότριες και 90 barbarian. Και βλέπετε ότι κάνει 12.960 ελιξίριο. Υπάρχει πιο φτηνή εκδοχή, αλλά δεν είναι τόσο καλή, είναι αυτή εδώ από κάτω. 50 barbarian, 60 τοξότριες, 20 goblin και 10 minion. Λοιπόν, εδώ πάμε στον πρώτο στρατό. Το ένα minion θα απορρίσετε τι κάνει μόνο ένα minion. Είναι καλό και έχει βοηθήσει πολλές φορές. Αν στο Clan Castle ο αντίπαλος έχει μόνο γίγαντες, το minion βοηθάει πάρα πολύ, γιατί οι γίγαντες δεν μπορούν να το κάνουν τίποτα. Και έτσι το minion σκοτώνει και συνεχίζουμε κανονικά, ενώ οι barbarian θα πέθαναν πάρα πολύ. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω μερικές επαναλήψεις που έχω κάνει. Που μαζέψω πρώτα ελιξίρια και gold εδώ. Πάμε να δούμε μερικές επαναλήψεις. Να δούμε αυτήν που είναι 100% και άλλη μία. Λοιπόν, εδώ τσεκάρουμε αν έχει κάτι στο Clan Castle και μετά βάζουμε barbarian εδώ και εδώ στο Builders Hub. Τώρα κάνουμε εξής κόλπο για να παίρνουμε πολύ damage από όλες τις μεριές. Κάνουμε κύκλο με τα troops. Δεν τα ρίχνουμε σε μία μεριά. Όπως βλέπετε κάνουμε κύκλο για να μαζεύουμε πολύ damage. Εδώ πεθαίνει το minion και σε αυτή τη μάχη πιστεύω ότι δεν το πήγαινε και πολύ καλά, αλλά ευτυχώς είχα δύο Valkyries στο level 5 και τον Wizard στο level 7 και έτσι πήγαμε τέλεια 100%. Ήταν τέλεια μάχη, τέλεια. Εδώ προχωράνε οι Valkyries και ρίχνουν το κανόνι. Τώρα στο Spell Factory, ωραία, συνεχίζουμε στα τείχη. Και εδώ ξέρετε και πλησίαζαν το Town Hall και είχαν πολύ ζωή ακόμα. Και λέω, γιατί να μην το πάρω για το Town Hall, δεύτερο αστέρι, ωραία. Και το πήραμε το Town Hall. Εδώ αυτή πέθανε η Valkyrie με την Giant Bomb και μετά από το Wizard. Εδώ όμως έχει μείνει μία Valkyrie μόνο, ένας Wizard και μία Archer. Παρ' όλα αυτά βγάλαμε 100%. Ωραία μάχη. Και εδώ πάει και το elixir storage. Πήραμε 100%. 14 τρόπα, 59 gold, 59.000, 34.000 ελιξίριο και 143 dark elixir. Λοιπόν, θα δούμε άλλη μια επανάληψη. Θα δούμε κάποια με πολλά τρόπαια, αρκετά τέλος πάντων. Θα δούμε αυτή, έχει λίγα resources. Λοιπόν, εδώ γίνεται το εξής, είχε balloons παίκτης στο level 6 και μπορώ να πω ότι φοβήθηκα, θα είχαμε. Παρ' όλα αυτά με μπέρδεψε λίγο, θα βάλει εδώ τις πολλές archers και αυτός θα γύρισε από την άλλη μεριά, γι' αυτό θα βάλω από εδώ. Να κάνετε το εξής κύκλο, να έχουν μπαλόνια πολλά μέρη να χτυπήσουν, γιατί αν είναι σε ένα μέρος μία βόμβα πεθαίνει, ενώ έτσι με τον κύκλο δεν ξέρουν που να πάνε πρώτα και τα ρίχνουν. Λοιπόν, και τώρα ξεκινάμε το κόλπο με τον κύκλο πάλι.
Πάμε λίγο πιο γρήγορα. Εδώ μόλις έβγαλε το δικό μου τρόπο, έβγαλε και τους γίγαντες στο level 5, οι οποίοι βοήθησαν πολύ για να πάρουμε το 100%. Ωραία, συνεχίζουμε και έχουμε λίγα πράγματα. Οι τοξότερες πάνε στο Town Hall και επιτυχημένα το ρίχνουνε, βοηθάνε και οι γίγαντες και μένει μόνο ο Builders Hut εδώ. Πάει και αυτό και έτσι πήραμε 100%. Είχε λίγα λεφτά, 4.000 gold και 9.000 elixir, αλλά δεν πειράζει, είχε αρκετά τρόπαια που πήρα. Και εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, νομίζω ότι δεν έχω κάτι άλλο να δείξω. Αυτό ήταν το βίντεο. Γράψτε μου στα comments τι παιχνίδι θέλετε να παίξω την επόμενη φορά, ή σε tablet, σε κινητό ή και σε PlayStation 3. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe και θα τα πούμε την επόμενη φορά.